Γεια σε όλους! Ένας φόβος που αντιμετωπίζουν πάρα πολύ συχνά τα άτομα που πάσχουν από χρόνιο πόνο στη μέση είναι ο φόβος της επέμβασης, της εγχείρησης. Υπάρχουν διάφορες κατηγορίες ασθενών. Υπάρχουν οι ασθενείς οι οποίοι με το που θα πάθουν κάποιο πρόβλημα στη μέση τους θα πάνε κατευθείαν σε χειρουργείο χωρίς δεύτερη σκέψη, χωρίς δεύτερη γνώμη για να ξεμπερδεύουν, λέμε τώρα. Υπάρχουν εκείνοι οι οποίοι θα εξαντλήσουν οποιοδήποτε μέσο συντηρητικής αντιμετώπισης και μετά θα πάνε στο χειρουργείο, που είναι και η πιο φυσιολογική λύση, επιλογή. Και τέλος υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι φοβούνται πάρα πολύ ότι κάτι θα πάει στραβά, ότι θα μείνουν παράλυτοι, θα γίνουν χειρότερα γιατί έχουν ακούσει διάφορα γύρω-γύρω, οπότε η επιλογή του χειρουργείου, το χειρουργείο μάλλον, δεν είναι καν επιλογή. Η αλήθεια είναι πως ένα χειρουργείο δεν είναι και το πιο απλό πράγμα στον κόσμο, παρόλο που πλέον θεωρείται μια επέμβαση ρουτίνας για τους γιατρούς συνήθως. Επίσης είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι ένα χειρουργείο μπορεί να μην είναι πραγματικά απαραίτητο και κάποιες φορές μπορεί να λύσει ένα μέρος του προβλήματος, σπάνια θα λύσει το πρόβλημα εξ ολοκλήρου, μπορεί όμως κάποιες φορές να δημιουργήσει και πρόβλημα. Η πιο λογική λοιπόν σειρά αντιμετώπισης του χρόνιου πόνου στη μέση είναι επίσκεψη στο γιατρό, φαρμακευτική αγωγή αν και εφόσον απαιτείται και ταυτόχρονη έναρξη της φυσικοθεραπευτικής παρέμβασης. Υπάρχουν πάρα πολλές μέθοδοι και τεχνικές οι οποίες απαιτούν την ύπαρξη πόνου για να υπάρξει ικανοποιητικό και σαφές αποτέλεσμα στον ασθενή. Και πολύ συχνά ακούω τη φράση θα τελειώσεις πρώτα τη φαρμακευτική σου αγωγή ή θα περάσει πρώτα ο πόνος και μετά θα πας για φυσικοθεραπείες. Κάτι το οποίο δυστυχώς προκαλεί μεγάλο χάσιμο χρόνου στην αποκατάσταση του ασθενή. Η αίσθηση λοιπόν ότι η εγχείρηση είναι μονόδρομος και ότι ούτως ή άλλως αργά ή γρήγορα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα καταλήξω να κάνω εγχείρηση δεν ισχύει. Υπάρχει λύση για την θεραπεία του χρόνιου πόνου, η οποία είναι ανέμακτη. Φτάνει να μπείτε και να ακολουθήσετε τα σωστά βήματα στο μονοπάτι της ίασης. Όπως μου αρέσει να λέω, με έχετε ακούσει πολλές φορές μέχρι τώρα, είναι μια φράση που λατρεύω. Μάθετε περισσότερα λοιπόν για το πώς μπορείτε να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία του να αντιμετωπίσετε ολοκληρωμένα το χρόνιο πόνο στη μέση σας, μέσα από το σύνδεσμο που σας παρέχω παρακάτω. Θα χαρώ πολύ να μιλήσουμε σε μια δωρεάν διαδικτυακή προσωπική συνάντηση και να δούμε κατά πόσο μπορούμε να συνεργαστούμε. Σας περιμένω. Καλή συνέχεια σε όλους.